οικογένεια της καρδιάς μου, καλή σας μέρα, καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Πάμε να δούμε τη συμβουλή της ημέρας. Τι λες τώρα, τι κάρτα, super wow κάρτα είναι αυτή που έχουμε σήμερα. Τι συμβουλή να δώσει κανείς σε αυτή την κάρτα ρε παιδιά, που είναι η απόλυτη έκφραση της αγάπης. Γιατί δεν είναι έτσι σκέτη αγάπη, είναι αγάπη, είναι αποδοχή, είναι νιάξιμο, είναι αποδέχομαι τη διαφορετικότητά σου. Σέβομαι τη διαφορετικότητά σου. Και πραγματικά θέλω να είμαστε μαζί. Γι' αυτό το λόγο αυτή η κάρτα είναι και θεραπευτική κάρτα και βεβαίως δεν αναφέρεται μόνο σε ερωτικές σχέσεις, αναφέρεται σε κάθε σχέση η οποία είναι αρμονική και ισορροπημένη. Και μπορεί να είναι δηλαδή μία φιλική σχέση, μπορεί να είναι μία εξαιρετική επαγγελματική συνεργασία. Σίγουρα ό,τι και αν είναι θα είναι καταπληκτικό, σας το υπογράφω αυτό, και βέβαια δεν θέλω να αποκλείσω και το ενδεχόμενο της επανεμφάνισης κάποιου συντρόφου από το παρελθόν, γιατί η αλήθεια είναι ότι κάποιες φορές μπορεί να υποδεικνύει και αυτό η συγκεκριμένη καρτούλα, οπότε ό,τι ταιριάζει στον καθέναν σας το επιλέγετε. Και από την άλλη, σαν συμβουλή το μόνο που θα μπορούσα να σας πω είναι απολαύστε και νιώστε ευγνωμοσύνη αν έρθει ή αν έχετε ήδη μία τέτοια σχέση στη ζωή σας. Να είστε πάντα καλά και ευλογημένοι.